κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας από το γήπεδο που φιλοξενεί σήμερα την αναμέτρηση μεταξύ των κάτω μποροϊών με την ομάδα του Μεγαλοχωρίου. Ξεκίνησε το παιχνίδι, διαιτητής αναμέτρησης ο κύριος Μενέξης, πρώτος βοηθός ο Στεργάκης, δεύτερος ο Παπαδόπουλος. Ξεκίνησε, όπως είπαμε, λοιπόν το παιχνίδι. Το Μαΐδης κρατά, πάει να περάσει, περνάει καταπληκτικά εις πάνω στην κίνηση εκεί πέρα. Θα χάσει μεγάλη ευκαιρία ο Σκαρλάτος να κερδίσει τον Παπά. Η μπάλα στα πόδια του και ο Σες θα ψάξει να βρει τον Πασχάλη, τον Γκότσικα. Γκότσικας θα επιχειρήσει τη σέντρα και η μπάλα στα δίχτυα. Η μπάλα στα δίχτυα του Κίτογλου. Λοιπόν, αν δεν κάνω λάθος, ήταν ο Μελίδης ο παίκτης ο οποίος έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Κίτογλου, κάνοντας έτσι στο 18ο λεπτό. Ριζάνος δεν μπόρεσε να κρατήσει, μπήκε στη φάση εκεί πέρα ο Λιάπης. Λιάπης κρατά, θα αποφύγει τον αντίπαλό του. Λιάπης επιχειρεί κάτι σαν σέντρα σουτ. Θα αποκρούσει ο Κίτογλου. Η μπάλα παραμένει εντός αγωνιστικού χώρου. Ο Σες κρατάω και ο Σες αποφεύγει τον αντίπαλό του. Θα ψάξει να βρει τον Διαμαντή. Διαμαντής θα κάνει το σουτ. Η μπάλα θα καταλήξει στην αγκαλιά του Κίτογλου. Σόμος. Μάλια με στόχο τον Πασχάλη, τον Κότσικα, ο οποίος θα τσιμπήσει την μπάλα. Η μπάλα θα περάσει λίγο έξω από την αιστεία του Κίτογλου. Αναμένουμε τη συνέχεια του παιχνίδι με την εκτέλεση αυτού του φαουλ. Εκτελείται το φαουλ. Η μπάλα θα περάσει λίγο έξω. Μάλια με στόχο τον Λιάπη. Λιάπη στον Μαντατζής θα βγάλει στο ύψος του πέναλτης, όμως θα κάνει το σούτ, θα μπλοκάρει εκεί πέρα την μπάλα. Η μπάλα στα πόδια του Μελίδη, του σκόρερ μέχρι στιγμής της αναμέτρησης. Μελίδης, η μπάλα στον Λιάπη, ο οποίος θα κάνει το σούτ, η μπάλα θα περάσει μόλις έξω. Η μπάλα εντός, αφήνει το παιχνίδι να συνεχιστεί. Καθυστερεί ο Κιωσές, ήταν μόνος του ο Γκότσικας. Πάει να κάνει μόνος του το κάτι παραπάνω, η μπάλα θα περάσει εκτός, θα έχουμε κίτρινη κάρτα και 2 κίτρινες κάρτες για την ομάδα των κάτω προϊόν. Πρώτη αλλαγή μόλις ολοκληρώθηκε με την είσοδο του Χρυσικού. Συνέχεια τώρα με τον Τσουλίγκα. Χρυσικός στην πρώτη επαφή με την μπάλα, δεν μπόρεσε να κερδίσει την μπάλα. Κόντρα πάνω στον Μαντατζή, ο Μαντατζής ο οποίος τσιμπά πολύ όμορφα, θα βγει ο Κίτογλου θα βγάλει για το Χρυσικό και η μπάλα στα δίχτυα. Η μπάλα στα δίχτυα λοιπόν, το 0-2 για την ομάδα του Μεγαλοχωρίου στο 21ο λεπτό. Βέβαια το γκολ κάτι παραπάνω από το μισό ανήκει στον Μαντατζή, στον Γιώργο τον Κότσικα. Φεύγει ο Κιωσές από αριστερά. Μαλλιά με στόχο τον Χρυσικό. Χρυσικός κρατά, θα κάνει το σούτ και η μπάλα στα δίκτυα. Η μπάλα στα δίκτυα λοιπόν από το Χρυσικό, το δεύτερο προσωπικό τέρμα του Χρυσικού στο 43ο λεπτό της επανάληψης.